πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Και ξέρω ότι σου αρέσουν και δύσκολες ερωτήσεις και αρχίζουν με δύσκολη. Ανεξάρτητα του πόσο καλός ή κακός προπονητής ήταν ο Αναστασιάδης. Δεν το συζητάμε αυτό. Για την οικονομία της συζήτησης μπορώ να σου πω εγώ ότι ήταν ο χειρότερος, για παράδειγμα. Ένας επαγγελματίας ποδοσφαιριστής μπορεί δημόσια μέσα από σελίδες κοινωνικής δικτύωσης και όχι μέσω προσωπικής επαφής με πρόεδρο, τεχνικό διευθυντή που υπήρχαν στον ΠΑΟΚ να εκφράσει τις διαφωνίες. Κοιτάξτε, οι δύσκολες ερωτήσεις μου αρέσουν πάρα πολύ. Όπως επίσης μου αρέσει πάρα πολύ η αλήθεια. Και επειδή ξεκινάμε ωραία, νομίζω ότι πέρσι τέτοια εποχή που ήμασταν εδώ, για να ξεκινήσω εγώ από λίγο πιο πίσω, γι' αυτό είπα και πριν ότι θα προλάβουμε σε αυτό το δεκάλεπτο, σας είχα πει ότι εγώ λέω αλήθεια. Μέχρι πέρσι νόμιζα ότι όλοι μαζί λέμε αλήθεια. Αυτό λοιπόν ήταν κάτι που μέσα στη σεζόν με προβλημάτισε, πώς να σας πω, χάλασε όλο αυτό που ένιωθα για τη συνεργασία που έχουμε. Και αυτό ήταν πολύ λυπηρό για μένα. Εγώ σας έλεγα εδώ πάντα αλήθεια, θα σας πω και σήμερα αλήθεια, όμως θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς, δεν θα πω όλοι και δεν θα μιλάω ποτέ γενικά, σε κάποιες στιγμές δεν έγραψαν και δεν είπαν την αλήθεια. Οπότε ξεκινάει από εκεί για μένα κάτι λάθος. Από εκεί και πέρα. Στην ερώτηση που μου κάνατε. Σίγουρα δεν είναι όμορφο. Δεν είναι όμορφο και για μένα από κάποιο σε ένα κομμάτι είναι λάθος. Έχω μάθει να παραδέχομαι λάθη. Έχω μάθει να λέω ότι είμαι λάθος, ότι πράττω κάπως αυθόρμητα, μπορώ να πω, γιατί δεν είναι σκοπός μου να κάνω κακό. Όμως απ' την άλλη μου αρέσει η δικαιοσύνη. Όταν λοιπόν βρίσκομαι σε μια κατάσταση στην οποία δεν υπάρχει δικαιοσύνη, δεν μπορεί να ακουστεί η αλήθεια, δεν μπορεί να ακουστεί ο Γιώργος. Και όταν δεν έχω κάποιο άλλο μέσο να το κάνω, δεν θα ήταν προτιμότερο, ας πούμε, να έκανα κακό στην ομάδα, να μίλαγα με κάποιους δημοσιογράφους, να έλεγα πράγματα που συμβαίνουν μέσα στην ομάδα, να έλεγα πράγματα που δεν θα έπρεπε να λέγονται. Αποφάσισα αυτή την κίνηση και γι' αυτό την πήρα και όλοι πάνω μου και γι' αυτό σας λέω ότι σε ένα κομμάτι έκανα λάθος, να την κάνω μόνος μου. Ήμουν υποχρεωμένος να πω την αλήθεια, ήμουν υποχρεωμένος να πω ότι ήθελα να είμαι στο Καρασκάκι, ήμουν υποχρεωμένος να πω ότι έκανα 5 νέσεις πριν το παιχνίδι για να παίξω, όμως ποτέ δεν ακούστηκα. Υπήρξε μια κουβέντα μέσα στα αποδυτήρια τότε, μπροστά σε 35 ανθρώπους. Γνωρίζω πολύ καλά ότι μαθαίνετε. Γνωρίζω πολύ καλά ότι ξέρετε, ότι γνωρίζετε. Και έτσι λοιπόν, εφόσον γνωρίζετε σε μια τόσο σημαντική κατάσταση, νομίζω ότι θα έπρεπε να ακουστεί και αυτό που υπόθηκε εκείνη τη μέρα. Δηλαδή, ότι ήμουν στην Αθήνα, έκανα ενέσεις για να παίξω στο Καραϊσκάκι. Ένιωσα λοιπόν ότι κάποιος με κοροϊδεύει. Ένιωσα ότι κάποιος παίζει με τον άνθρωπο Γιώργο, όχι με τον ποδοσφαιριστή Γιώργο, με την αξιοπρέπειά μου, με αυτό που έχω δώσει για την ομάδα και αυτό που περνάω προς τα έξω, γιατί πιστέψτε με, αυτό που περνάω προς τα έξω είναι αληθινό. Και σε αυτό το κομμάτι λοιπόν δεν έχω να μετανιώσω κάτι, έχω να μετανιώσω μόνο αν 1% έκανα λάθος απέναντι στην ομάδα και αυτό το πλήρωσα, έτσι. Από εκεί και πέρα, σε αυτό το κομμάτι και για αυτές τις κατηγορίες δεν έχω μέσα μου, δηλαδή νιώθω καθαρός, νιώθω, ειλικρινά σας μιλάω, πολύ όμορφα, γιατί τουλάχιστον ακούστηκε αυτό που προσπαθούσα μέσα μου τόσο καιρό και έσκαγα. Γιατί αυτή είναι αλήθεια και δεν μπορεί να την αμφισβητήσει κανείς. Γνωρίζουν οι άνθρωποι μέσα στην ομάδα, γνωρίζουν οι συμπαίκτες μου, γνωρίζουν όλοι. Ήταν το παιχνίδι που περίμενα, όχι το παιχνίδι που ήθελα να χάσω. Συγγνώμη, κάτι γι' αυτό. Αυτό ξεκαθάρισε το θέμα. Ο προπονητής ζήτησε συγγνώμη δημοσίως για αυτό το πράγμα. Όχι, για το συγγνώμη, όχι, κατά την προσωπική μου άποψη δεν ξεκαθάρισε. Νομίζω ότι ήταν μια κίνηση που εμένα δεν μου έδειξε. Αν θυμάμαι καλά, δεν ξέρω αν μπορείτε να με βοηθήσετε. Γιατί η δήλωση έλεγε ότι. Όπως ένας καλός πατέρας συγχωρεί το παιδί του, έτσι και εγώ έπρεπε να το. Κάπως έτσι, δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να μου το θυμίσει. Στο Καραϊσκάκι την έκανα αυτή, γιατί το ρώτησα εγώ στη συνέντευξη τύπου.
και είπε ότι ένας πατέρας πρέπει να προστατεύει, όχι να συγχωρεί το παιδί του, και δεν το έκανε αυτό στην περίπτωση του Τζαβέλα. Το θυμάμαι δηλαδή σαν χθες, γι' αυτό το λέω. Επειδή όμως γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα τη Θεσσαλονίκη και επειδή ποτέ δεν έγινε 100% καθαρό προς τον κόσμο και προς γενικά όλους αυτούς που ασχολούνται με την ομάδα, εμένα προσωπικά μου έχει κάνει κακό, το ξέρετε. Οπότε αυτό με στεναχώρησε πάρα πολύ και αυτό νομίζω δεν θα έπρεπε να έχει συμβεί, γιατί ήταν κάτι το οποίο εγώ το θεωρώ τρικλοποδιά και όχι κάτι ανδρικό, όπως θέλουμε να μιλάμε και να λέμε, όπως μιλάμε εδώ που σας είπα πριν, αληθινά. Με όλο το σεβασμό προς τους συναδέλφους μου, θα επιμείνω λίγο μόνο σε αυτό. Δέχτηκες κλειστή πόρτα από το Βρίζα, που ήταν ο τεχνικός διευθυντής τότε, και από τον Αγγελίδη, που ήταν ο πρόεδρος της ΠΑΕ. Δηλαδή, τους χτύπησες την πόρτα και τους είπες: υπάρχει πρόβλημα, θέλω να σας μιλήσω, και σου είπαν: δεν ασχολούμαστε, ή δεν το έκανες? Αυτό ήθελα να διευκρινίσω. Μίλησα κατευθείαν και με τον πρόεδρο και με τον κύριο Βρίζα. Βέβαια, δεν ξέρω αν θυμάστε, πέρσι λίγο τα πράγματα δεν λειτουργούσαν όπως κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε. Οπότε δεν καταφέραμε να βρούμε μια κοινή γραμμή. Ζήτησα από τον προπονητή να μιλήσουμε τετ-α-τετ. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Είχε μια άλλη φιλοσοφία, τέλος πάντων. Αυτό δεν το κρίνω ο προπονητής, ότι ό,τι λέμε το λέμε μπροστά σε όλους κλπ. Και γι' αυτό δεν φτάσαμε ποτέ στο σημείο το να κάνουμε μια συνάντηση όλοι μαζί, να βρούμε τέλος πάντων τον τρόπο, τον αληθή. Και όταν κάτι δεν λύνεται, είναι κακό για την ομάδα πρώτα απ' όλα. Και αν θέλετε να σας πω και κάτι ακόμα, εγώ ήμουν ο πρώτος που την επόμενη μέρα, μέσα στα αποδυτήρια, ζήτησα να μην συμμετέχω την επόμενη μέρα του Καραϊσκάκη. Γιατί ήξερα και ξέρω το χαρακτήρα μου ότι δεν θα μπορούσα να συμμετέχω σε κάτι στο οποίο δεν είναι σωστό. Δεν ήταν σκοπός μου να κάνω κακό στην ομάδα και την επόμενη μέρα ακριβώς το ζήτησα αυτό μέσα στα αποδυτήρια. Εγώ ευχαριστώ. Γιατί πιστεύεις ότι μεγάλη μερίδα του κόσμου είναι εναντίον σου? Θεωρείς ότι αφορά μόνο τον Άγγελο Αναστασιάδη, ή θεωρείς ότι έχεις κάνει εσύ λάθη? Θα σας μιλήσω και πάλι ειλικρινά. Θεωρώ λοιπόν ότι όλα ξεκίνησαν από αυτό ακριβώς που συζητήσαμε στην προηγούμενη ερώτηση. 100%. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα με τον κόσμο, δεν είχα ποτέ πρόβλημα με κανέναν. Είχα πρόβλημα με κάποιον άλλο κόσμο εκτός ΠΑΟΚ. Αυτό ήταν δικό μου θέμα και ήταν δικά μου τα λάθη που όταν ήρθα από το εξωτερικό, με βάση το χαρακτήρα που έχω, με βάση, όπως σας είπα και πριν, τον αυθορμητισμό που έχω, συνέβησαν όσα συνέβησαν σε κάποια παιχνίδια με τον Ολυμπιακό και κάποια παιχνίδια στα οποία και εγώ ξέφυγα ο ίδιος, κάποια νεύρα αδικαιολόγητα που κάποιοι τα θεώρησαν οπαδηλίκη. Εκεί λοιπόν έκανα λάθη προσωπικά για μένα, σαν Γιώργος στην Τζαβέλας, έκανα λάθη και έφερα το χι κόσμο κάποιον του Ολυμπιακού, κάποιων άλλων ομάδων, να λέει τι κολόπεδο είναι αυτό κλπ. Δικαιολογημένα. Δεν μπορώ να πω για κάποιον άνθρωπο από αυτούς ότι αυτό που έβλεπαν στην τηλεόραση ήταν λάθος. Ότι έλεγα εγώ το σωστό και ότι 5 εκατομμύρια θεατές, ας πούμε, έβλεπαν λάθος. Όχι, ήταν δικό μου λάθος και νομίζω αυτό έχω προσπαθήσει πάρα πολύ. Το έχω αλλάξει, το έχω δουλέψει μέσα μου. Προσπαθώ να ασχολούμαι περισσότερο με το ποδόσφαιρο και λιγότερο με όλα τα άλλα. Αλλά ναι, επαναλαμβάνω λοιπόν ότι όλο αυτό το πρόβλημα δημιουργήθηκε από το παιχνίδι στο Καραϊσκάκη. Και δεν ξέρω αν μπορείτε να με βοηθήσετε κι εσείς, αν θεωρείτε ότι υπήρχε κάτι πριν, ότι αν υπήρχε κάτι προς το πρόσωπό μου, εγώ δεν θυμάμαι. Μετά υπήρχε κάτι. Γιατί εσύ σταμάτησες να παίζεις μετά από κάποιο άλλο παιχνίδι. Εκεί δημιουργήθηκαν επίσης παρεξηγήσεις. Και κατηγορήθηκες, νομίζω, και μέσα στα αποδυτήρια. Κατηγορήθηκα μέσα στα αποδυτήρια, διότι ο προπονητής είπε ότι δεν ήθελα να παίξω για την ομάδα και δεν ήθελα να κερδίσω ομάδα. Το απάντησα λοιπόν ότι εγώ δεν μπορώ να κουβεντιάσω πάνω σε αυτό και ζήτησα να πάω στη δεύτερη ομάδα. Να κάνω προπόνηση υπό τις οδηγίες του Βλάντεν Τουίβιτς, που εκτιμώ πολύ ότι με βοήθησε πολύ όλους αυτούς τους δύο μήνες και μου έδωσε την ψυχολογία, γιατί ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδος για μένα. Στο να δουλέψω και να είμαι έτοιμος για το μετά. Άρα, επειδή η ερώτηση αφορούσε αυτό, παρεξήγησε, επεκτάθηκε και από το δεύτερο περιστατικό. Εγώ είπα ότι όλα ξεκίνησαν από εκεί. Ναι, ναι. Όλα ξεκίνησαν. Από εκεί και πέρα υπήρχε ένα τρίμηνο, το οποίο στράβωσε όλο το κλίμα. Γραφόντουσαν για μένα πράγματα στον τύπο, τα οποία ούτε καν γνώριζα ούτε καν υπήρχαν, αλλά γι' αυτό σας λέω ότι μερικοί από εσάς
δεν κάνατε τη δουλειά σας κατά τη γνώμη μου όπως θα έπρεπε. Πράξατε με το φίλο, με αυτόν, με τον άλλον και όχι με το σωστό. Εγώ αυτή την ένσταση είχα μόνο προς εσάς, γιατί όπως σήμερα, έτσι και πέρσι το καλοκαίρι που μιλήσαμε, σας είπα αλήθεια. Και λέω πάντα αλήθεια. Και όπως μιλάω για τα προσωπικά μου λάθη, απέναντι όχι στον ΠΑΟΚ, αλλά γενικά στον ποδοσφαιριστή Τζαβέλα, έτσι λοιπόν δεν μπορώ να παραδεχτώ ότι έχω κάνει κάποιο λάθος, όταν δεν έχω κάνει τίποτα. Όταν προσπαθώ να παίξω για την ομάδα, όταν πάω στην Αθήνα και κάνω ας πούμε 5 ενέσεις για να παίξω, και μετά καθόλου τυχαία, κατά την προσωπική μου άποψη, μένω εκτός 18. Δεν είμαι αυτός που θα επιλέξω αν θα παίξω ή τι θα κάνω, όμως πήγα με αυτό το σκοπό. Και αυτό το παιχνίδι ήταν κάτι ξεχωριστό. Δεν παίζαμε κάπου αλλού, παίζαμε στο Καρασκάκι. Για να αφήσουμε και όλο αυτό το αριθμό, το κεφάλαιο, παίζει με βρίσκει ένα θέμα, το οποίο πήρα μια έκταση, αν μπορεί να κάνεις ένα σχόλιο, γιατί ήταν στις καθιερωμένες προπονήσεις, με εννοείται. Δεν υπήρχε κανένα θέμα χθες. Υπάρχουν 10 τέτοια σε κάθε προπόνηση. Θα υπάρχουν και σήμερα, αν έρθετε και τα δείτε. Αυτό είναι καλό. Να υπάρχει, όταν σε μια ομάδα υπάρχει ανταγωνισμός, είναι θετικό να γίνονται αυτά, να υπάρχουν ψημαχίες μέσα στην προπόνηση. Θα με στεναχωρούσε πολύ το να ήταν τώρα όλα καλά. Το να ήταν όλοι ηρέμοι και όλοι ή βολεμένοι ή αδιάφοροι. Είναι πολύ όμορφο αυτό που γίνεται εδώ φέτος και ελπίζω έτσι να συνεχιστεί. Θυμάμαι πέρσι, θα το πω για μία ακόμη φορά, τέτοια εποχή που βρεθήκαμε εδώ, αν θυμάστε τι είχα πει, είχα πει ότι θα είμαι πολύ χαρούμενος στο τέλος σεζόν αν ζηλεύουμε τον Παναθηναϊκό, αν ο Παναθηναϊκός ζηλεύει εμάς. Τελικά αυτό δεν το καταφέραμε πέρσι. Αυτό που νιώθω λοιπόν φέτος και θα το ξαναπώ ότι με ενδιαφέρει εμένα από την αρχή είναι στο να γίνουμε ομάδα. Αυτό το πράγμα, πιστέψε με, δημιουργείται φέτος. Με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, σίγουρα θα χρειαστεί κάποιος καιρός, είναι πάλι κάτι καινούριο. Όμως με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο είμαι σίγουρος πως θα γίνει. Η ομάδα φέτος λειτουργεί άκρως επαγγελματικά. Ελπίζω να το έχετε δει και εσείς όλο αυτόν τον καιρό που είστε εδώ. Είναι οργανωμένη. Έχει αρχή, μέση και τέλος και υπάρχει πειθαρχία, υπάρχουν ρόλοι. Από εκεί ξεκινάνε όλα και έπειτα αρχίζουμε να συζητάμε για τα ποδοσφαιρικά, νομίζω. Τι έχει φέρει ο καινούργιος προπονητής που το εισπράττεις και σε φέρνει, ή και η ομάδα, σε φέρνει να μιλάς για οργάνωση, για αρχή, μέση και τέλος, σε αυτό το διάστημα που έχεις κάνει στην Ελλάδα? Κοιτάξτε, το ποδόσφαιρο είναι πολύ απλό. Έχει κάποιους κανόνες, έχει κάποια πράγματα που ζητάει ο ένας από τον άλλον, ο κάτω από τον πάνω του, ο πάνω από τον κάτω, όλοι. Αυτά τα πράγματα λοιπόν συμβαίνουν. Ο ποδοσφαιριστής έχει κάποιο ρόλο, θα πρέπει να κάνει κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Ο προπονητής δεν είναι μάγος. Προσπαθεί και αυτός να κάνει κάποια συγκεκριμένα πράγματα, να περάσει μια φιλοσοφία. Δεν είμαι εγώ αυτός που ακρίνω αν είναι σωστή ή λανθασμένη. Όμως ο καινούριος προπονητής προσπαθεί να περάσει κάτι. Αυτό το κάτι είναι υποχρεωμένοι όλοι να το ακολουθήσουν. Και όποιος δεν τα ακολουθήσει, είμαι σίγουρος πως δεν ξέρω, δεν θα παίζει, δεν θα είναι στην ομάδα. Δεν ξέρω τι να σας πω. Πάντως, ό,τι γίνεται, γίνεται με πρόγραμμα και γίνεται πολύ όμορφα. Επειδή η χρονιά ξεκίνησε με ένα διαφορετικό σχηματισμό, με την ομάδα να παίζει 3-5-2, και φαίνεται ότι τουλάχιστον με το νέο παιχνίδι με την Bochum, μάλλον υπάρχει μια διαφοροποίηση. Μπορείς να μας το περιγράψεις, γιατί είσαι και ένας παίκτης που αγωνίζεται σαν ειδική γραμμή? Είστε 4 πίσω, είσαι 3 πίσω και παίζετε με ένα τρίκ, γιατί ο ένας μπακ απλά είναι πιο αμυντικογενής και ο άλλος δεν γυρίζει ποτέ? Κοιτάξτε, αυτά είναι θέματα που δουλεύουμε και θα δουλεύουμε για πολύ καιρό ακόμα. Γιατί πρέπει να μάθουμε και πάνω σε αυτό το σύστημα και κάποια άλλα πράγματα που δουλεύουμε. Δεν είναι καλό, νομίζω, τώρα να πούμε κάτι. Έρχεται ένα παιχνίδι την Πέμπτη. Μπορεί να αγωνιστούμε το ίδιο, μπορεί να αγωνιστούμε και διαφορετικά. Πάντως, νομίζω ότι οι περισσότεροι από εμάς γνωρίζουν το 4 πίσω ή γνωρίζουν το 3-3 ή 5-1, όπως θέλετε πείτε το. Είναι καλό να γνωρίζουμε και άλλα πράγματα, να μαθαίνουμε.
για να μπορούμε, ανάλογα την περίσταση, να μπορούμε να αλλάζουμε και την αγωνιστικότητά μας. Εγώ προσωπικά είμαι πολύ ικανοποιημένος, γιατί ο καθένας έχει το ρόλο του. Ο καθένας παίρνει από τον άλλον, τον βοηθάει ο άλλος, έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Πρέπει να σε βοηθάνε οι συμπαίχτες σου. Και είναι αυτό που στο τέλος κάνει αυτό που λέμε ομάδα. Από αυτά που λες αντιλαμβανόμαστε όλοι και το έχουμε ζήσει, ότι δεν υπήρχε πλάνο στις προηγούμενες χρονιές. Αυτό ήταν το πρόβλημα και ο ΠΑΟΚ έβγαζε ένα αγωνιστικό προφίλ, όχι ξεκάθαρο. Δεν το ζητούμενο είναι πλέον με ξεκάθαρους ρόλους να αλλάξει μια αγωνιστική ταυτότητα του ομάδας. Κοιτάξτε, για να το κλείσουμε αυτό με τις προηγούμενες χρονιές, γιατί νομίζω το αναλύσαμε πάρα πολύ. Λάθη έχουν γίνει από όλους. Δεν μπορεί κάποιος να πει ότι δεν έκανε λάθη. Όποιος ήταν σε αυτή την ομάδα, έσφαλε. Ακόμα και εμείς που ήμασταν εδώ οι ποδοσφαιριστές, έχουμε κάνει λάθη. Οι προπονητές, ο πρόεδρος, όλοι έχουν κάνει λάθη. Για να μην πετύχαμε αυτό που αρχικά προσπαθήσαμε να πετύχουμε, κάτι δεν κάναμε σωστά, εφόσον έχουμε όλα τα εφόδια. Το θέμα είναι όμως τι κάνουμε τώρα. Πρέπει να υπάρχει μια αρχή. Αυτή η αρχή νομίζω έχει γίνει. Θα πρέπει σε αυτή την αρχή πάνω. Να μην βοηθήσει μόνο η ομάδα, θα πρέπει να βοηθήσετε κι εσείς όλοι. Θα πρέπει να βοηθήσουμε και εμείς. Θα πρέπει να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, θα πρέπει να τη στηρίξουμε κι εμείς. Για να μπορούμε να λέμε ότι, όπως λέτε στη Θεσσαλονίκη, που μου αρέσει που τα ακούω πάρα πολύ, λέτε είμαι ΠΑΟΚ. Το είμαι ΠΑΟΚ για μένα σημαίνει ότι προσπαθώ για τον ΠΑΟΚ να βγάλω οτιδήποτε μπορώ και να βοηθήσω θετικό. Και εσείς λοιπόν από την πλευρά σας, πιστεύω ότι μπορείτε να βοηθήσετε αυτή την προσπάθεια. Και πρέπει να το κάνετε γιατί νομίζω αξίζει. Εσύ και ο Αθανασιάδης και κάποιοι άλλοι παίκτες έχουν βγάλει μια αισιοδοξία μεγάλη για αυτό που γίνεται. Πραγματικά μπορεί να πετύχει μια ομάδα, ένα πλάνο μόνο με διαδική οργάνωση, αλλά με τα ίδια υλικά, χωρίς παραπάνω ποιότητα, που νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι ότι έλειψε. Και ήταν σημαντικό να αποτύχει η περσινή ομάδα. Γιατί δεν υπάρχουν αλλαγές αρκετές και ποιοτικές, νομίζω. Δεν θα πω κάτι διαφορετικό πάνω σε αυτό. Η ομάδα μόνη της νομίζω έχει δείξει ότι από ό,τι γράφεται, από ό,τι ακούω και από ό,τι λένε οι άνθρωποι ότι θα υπάρξει κάποια ενίσχυση περαιτέρω. Από εκεί και πέρα σίγουρα παίζει ρόλο η δουλειά. Έχουν έρθει και κάποιοι καινούργιοι παίχτες. Έχουμε δύο παίχτες, το Χαρίση και τον Κοροβέση που ήρθαν από τα Γιάννενα, οι οποίοι νομίζω θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ. Έχουμε κάποια παιδιά που αυτή τη στιγμή είναι στο Μουντιάλ, οι μικροί, οι οποίοι και αυτοί θα έχουν ένα χρόνο στην πλάτη τους. Μία ακόμα σεζόν, θα περιμένουμε κάποια πράγματα παραπάνω από αυτούς. Είναι κάποια άλλα παιδιά, είναι ο Πούγκουρας, είναι κάποιοι άλλοι μικροί που έρχονται, είναι κάποιοι πολύ καλοί ποδοσφαιριστές. Και σε συνδυασμό με κάποιες μεταγραφές που από ό,τι ακούω θα γίνουν, νομίζω ότι θα καταφέρουμε να κάνουμε ένα πολύ, πολύ καλό σύνολο φέτος. Γιώργο, θα είστε αναγκασμένοι να είστε 11 μήνες στο γήπεδο. Και αυτή είναι μια ερώτηση που την κάνω σε όλους. Πώς μπορείτε να αντέξετε? Και εννοώ να αντέξετε με την έννοια να διεκδικήσετε ότι μπορείτε παραπάνω μέχρι τέλος. Δεν με προβληματίζει καθόλου αυτό. Και πού το βασίζεις? Καθόλου. Δεν με προβληματίζει. Όταν μια ομάδα δουλεύει σωστά και προσπαθούν όλοι μέσα στο γήπεδο και υπάρχει καλή ψυχολογία και οι ποδοσφαιριστές είναι ήρεμοι, βγαίνουν και παραπάνω μήνες. Μην κολλάμε σε αυτό το πράγμα που λέγαμε ότι θα ξεκινήσουμε νωρίς, ότι έτσι κούραση το ένα το άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Γυμναζόμαστε καλά. Νομίζω είμαστε όλοι καλοί επαγγελματίες, είμαστε αθλητές και θα βγει η σεζόν. Ακούω διάφορα όλο αυτόν τον καιρό. Άλλοι τα ρίχνουν στους παίχτες, άλλοι το ρίχνουν στους δημοσιογράφους, άλλοι το ρίχνουν στον κόσμο. Έφταιγε ο κόσμος. Μια που ξεκινάει καινούργια σεζόν. Εσύ τι θα έλεγες, και θεωρώ καταρχήν ότι οι φίλοι είναι μπερδεμένοι του ΠΑΟ για το τι φταίτε, για το τι έφταιξε τελικά. Εσύ τι θα έλεγες τώρα σε έναν απλό φίλαρο του ΠΑΟ για τη νέα σεζόν, για να πιστέψεις ξανά στην ομάδα? Κοιτάξτε, ο καθρέφτης είναι το γήπεδο. Ο φίλαθλος του ΠΑΟ για να πιστέψει μπορεί να μην έρθει σε ένα παιχνίδι, θα το δει όμως. Και αν το δει και παίζεις καλά, θα έρθει. Τον κόσμο δεν μπορείς να τον φέρεις με τα λόγια.
Ο κόσμος θα δει. Αν αποδίδεις καλό ποδόσφαιρο, αν παίζεις καλά, αν χαίρεται, γιατί στην ουσία είναι ένα θέμα το ποδόσφαιρο, θα έρθει για να τα απολαύσει. Οπότε αυτό δεν είναι κάτι που πρέπει να πω στον κόσμο, κάτι που πρέπει να πούμε εμείς μεταξύ μας. Ότι να προσπαθήσουμε εμείς να φέρουμε τον κόσμο στο γήπεδο. Εσείς έχετε κάποια συζήτηση μεταξύ σας μετά από τα όσα υπήρξαν, ας πούμε, και έγιναν πέρσι? Κοιτάξτε, όλοι αντιλαμβανόμαστε την κατάσταση. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα που έγινε πέρσι να συνεχιστεί. Δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ να τερματίσει πέμπτος. Ξέρουμε όλοι πάνω κάτω τι συνέβη, τι έφταξε και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τώρα να το διορθώσουμε. Ο στόχος για μένα είναι ένας. Να δημιουργηθεί ομάδα. Και πιστέψτε με, αν δημιουργηθεί ομάδα, θα μπορούμε μετά να συζητάμε για πολύ περισσότερα πράγματα. Πρέπει όμως να δημιουργηθεί ομάδα. Δηλαδή, αν ξεκινήσει ομάδα και τις πρώτες 6 αγωνιστικές είναι πρώτη. Και αρχίσουμε και λέμε ότι όπως πέρσι, ότι η ομάδα πάει για πρωτάθλημα, μπορούμε μέσα σε μια εβδομάδα πάλι να τα γκρεμίσουμε όλα. Ή το αντίστοιχο, αν η ομάδα δεν ξεκινήσει καλά, δεν θα πρέπει να υπάρχει αυτή η γκρίνια και η μουρμούρα που υπάρχει σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα και με τόσο κακό τρόπο. Νομίζω ότι θα πρέπει να τη στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Τι σου έχει λείψει περισσότερο? Όχι σήμερα, τώρα που είσαι εδώ, στο διάστημα που είσαι στον ΠΑΟΚ, συνολικά. Μου έχει λείψει σίγουρα η προπέρσινη σεζόν. Είχε κάποια καλά πράγματα. Κάναμε κάποια ωραία παιχνίδια. Κερδίσαμε μεγάλα παιχνίδια. Και αυτός πρέπει να είναι ο στόχος του ΠΑΟΚ. Πρέπει να κερδίζουμε τέτοια παιχνίδια. Γιατί από αυτά μεγαλώνουμε σαν ποδοσφαιριστές, σαν ομάδα. Και έτσι θα μπορέσουμε να κάνουμε το βήμα παραπάνω. Πλάνο πλέον που τα επόμενα χρόνια μπορεί να αποφέρει κάτι στην ομάδα. Το μέλλον στον ΠΑΟΚ πώς το βλέπεις? Θα ήθελε να συνεχίσεις εκείς στόχους να παραμείνεις στην ομάδα και μετά το τέλος του συμβολέου σου και να κατακτήσεις πράγματα? Μην πω τα κλασικά, έχω 2 χρόνια συμβόλαιο ακόμα, επαγγελματίας, ποδοσφαιριστής κλπ. Μ' αρέσει όταν χαίρομαι το ποδόσφαιρο. Μ' αρέσει να δουλεύω για το ποδόσφαιρο. Έχουμε έναν φανταστικό ιδιοκτήτη. Το λέμε λίγο και θεωρώ θα πρέπει να το τονίζουμε κάθε μέρα και όταν και όπου μιλάμε. Δεν ξέρω πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να θες να φύγεις από τον ΠΑΟΚ ή να θες να πας αλλού ή λόγω της Ελλάδας ή λόγω το ένα, λόγω το άλλο. Εγώ ξέρω ότι είμαι σε μια ομάδα η οποία μου τα παρέχει όλα. Νιώθω επαγγελματίας ποδοσφαιριστής. Αυτή τη στιγμή, εφόσον γίνεται και μέσα στο γήπεδο, δεν νομίζω ότι μου λείπει κάτι. Έχω 2 χρόνια ακόμα συμβόλαιο. Σε 2 χρόνια ξέρετε πολύ καλά ότι δεν ξέρουμε τι συμβαίνει. Μακάρι να πάνε τα πράγματα όλα καλά, να με θέλει η ομάδα, να θέλω κι εγώ και να μείνω περισσότερο ή τέλος πάντων να εξαντλήσω το συμβόλαιό μου. Αλλά αυτά στο ποδόσφαιρο είναι πολλές φορές έχω κάνει όνειρα ή πολλές φορές είμαι σε κακή ψυχολογική κατάσταση κάτι και πάντα κάτι βρίσκεται ή κάτι αλλάζει που μπορεί να σε κάνει χαρούμενο ή δυστυχισμένο. Ο Θεός ξέρει, θα δούμε. Δεν απαντάς κλεισέ, να υποθέσω ότι θα απαντήσεις και κανονικά στην ερώτηση το ότι αυτή η αγωνιστική σου μετάλλαξη από αριστερό μπακ σε στόπερ πώς είχε στα αυτιά σου και στην ποδοσφαιρική σου ζωή και αν τελικά πιστεύεις ότι σου στήχησε όσον αφορά στην γενικότερη εικόνα που παρουσιάζεις στο γήπεδο. Επειδή πάντα με ρωτάτε για το παρελθόν. Όχι συγκεκριμένα, όχι, θέλω να πω κάτι, θέλω κάτι εγώ όλο να πω. Επειδή πάντα η ερώτηση είναι για το παρελθόν. Όχι, άλλο θέλω να πω. Μα αφήστε, θα καταλάβετε. Συγκεκριμένα, λέω, ο κύριος Κόλγας με ρωτάει πάντα για το παρελθόν. Θα πω και εγώ κάτι για το παρελθόν πριν απαντήσω σε αυτό. Ότι από όλο αυτό το περσινό, εγώ έβγαλα κάτι καλό. Πέρασε όλα τα αρνητικά. Με όλα αυτά που συνέβησαν, έμαθα και εγώ να είμαι λίγο παραπάνω επαγγελματίας. Ενώ μέσα μου να δουλεύω περισσότερο, έχασα κάποια κιλά τα οποία. Έχασα κάποια κιλά τα οποία χρειαζόντουσαν. Θέλω να πω ότι το πήρα και εγώ λίγο πιο σοβαρά και αυτό νομίζω με έχει κάνει να μπορώ να είμαι συγκεντρωμένος στο παιχνίδι.
Οπότε θα απαντήσω σε αυτή την ερώτηση ότι δεν μου λέει κάτι η θέση. Όπως παίζω στους δύο, όπως έπαιξα πίσω, όπως έπαιζα μπακ, όπως παίζω τώρα στην τριάδα, νιώθω καλά. Νιώθω πάρα πολύ καλά σωματικά. Νιώθω πολύ καλά στην ομάδα και θα προσπαθώ όποια και αν είναι αυτή η θέση. Δεν έχω θέμα. Ο Μάρκ είπε νωρίτερα ότι όχι, δεν θα έλεγα σε κανέναν να παίξει στην Ελλάδα σε αυτό το πρωτάθλημα. Αυτό είπε μετά, τέλος πάντων, αυτό εννοούσε μάλλον. Έχεις κάτι να το απαντήσεις, ότι έχει άδικο, είναι πολύ δύσκολο να παίξει αυτό το ελληνικό πρωτάθλημα. Και εσύ που εκνευρίζεις λίγο παραπάνω, αν υπάρχει ίδια κατάσταση... Εκνευριζόμουν. Ωραία. Δεσμεύεσαι δηλαδή ότι αν αντιμετωπίσεις την ίδια κατάσταση ως ομάδα. Δεσμεύομαι, ναι. Πώς θα το... Δεσμεύομαι. Πώς θα το χειριστείτε. Έμαθα να το χειρίζομαι. Με τόσα πράγματα που πέρασα, έμαθα να το χειρίζομαι. Δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά. Να σας απαντήσω όμως για το ΜΑΚ. Όχι, ο ΜΑΚ είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έχει έρθει από το εξωτερικό. Υπάρχει εκεί μια διαφορετική νοοτροπία. Όλα τα πράγματα είναι πιο ήρεμα και πιο σίγουρα. Υπάρχουν όμως δύο πλευρές. Υπάρχει μια πλευρά ότι θα έλεγα σε ένα συμπαίκτη μου, ούτε εγώ θα έλεγα να έρθει σε κάποιον γνωστό μου. Γιατί δεν έχουμε καλό πρωτάθλημα, γιατί θεωρείται από πολλούς αναξιόπιστο, γιατί υπάρχουν όλα αυτά που υπάρχουν. Αλλά υπάρχει και μια άλλη πλευρά. Όταν με έπαιρνε κάποιος φίλος μου και με ρώταγε αν θα έρθω στον ΠΑΟΚ. Υπάρχει αυτή η πλευρά. Τι θα μπορούσα δηλαδή να του πω για τον ΠΑΟΚ, θα μπορούσα να του πω μην έρθεις. Όχι, δεν θα μπορούσα να το κάνω. Όχι, όχι. Δεν θα μπορούσα να του πω μην έρθεις. Γιατί είναι μια ομάδα η οποία, όπως σας είπα και πριν, για μένα προσωπικά θα τα παρέχει όλα. Οπότε δεν νομίζω ότι και κάποια παιδιά που έχουν έρθει από το εξωτερικό εδώ τους λείπει κάτι από κάποιες άλλες ομάδες που είχαν. Αν βέβαια ένας ποδοσφαιριστής μπορεί να αγωνιστεί στην Premier League, στην Bundesliga, σε κάποια από τα κορυφαία πρωταθλήματα, εντάξει, δεν το συζητάμε. Δεν θα έπρεπε να μας ρωτήσει, θα πήγαινε εκεί. Πώς φαντάζεσαι το πρώτο παιχνίδι στην Τούμπα, που είναι στις 23 του μηνού, και για σένα και για την ομάδα, μετά από αυτά τα οποία την κακή χρονιά, έτσι, όχι προσωπικά σου λέω αυτό. Δεν φαντάζομαι, δεν έχω σκεφτεί καν το πρώτο παιχνίδι στην Τούμπα. Σκέφτομαι το παιχνίδι της Πέμπτης. Θα σας πω για αυτό το παιχνίδι, θα πρέπει να παρουσιαστούμε έτοιμοι και σαν ΠΑΟΚ εκεί για να είναι ακόμα πιο εύκολα τα πράγματα στον επαναληπτικό της Τούμπας. Από εβδομάδα θα μπορούμε να μιλήσουμε και για αυτό το παιχνίδι. Έχετε μιλήσει για τον αντίπαλο, για τον προπονητή ή όχι ακόμα? Κάποια πράγματα που μαθαίνουμε μέσα στο γήπεδο, ναι, αλλά ακόμα δεν έχουμε κάνει αυτά που πρέπει να κάνουμε, ναι. Αυτό φαίνεται στο γήπεδο. Δεν πρέπει να υποτιμάς κανένα αντίπαλο. Θα πρέπει να είμαστε σοβαροί. Εγώ δεν υποτιμώ ποτέ κανέναν. Απλά ξέρω και πιστεύω στις δυνατότητές μας ότι αν εμείς πάμε στην Κροατία και είμαστε αυτοί που πρέπει να είμαστε, είμαι σίγουρος ότι στον επαναληπτικό της Τούμπας τα πράγματα θα είναι πολύ πιο εύκολα. Θα μπορούμε δηλαδή να χτίσουμε για το δεύτερο παιχνίδι. Αυτή είναι η νοοτροπία η οποία έχει, γιατί ακούσαμε ότι στα κριτήρια επιλογής του ήταν πως η ιδιοσυγκρασία του βρίσκεται κοντά στα πράγματα που έχουν να κάνουν με την πόλη, με την ομάδα, με το πιο συγκεκριμένο με τον ΠΑΟΚ. Είναι κάτι το οποίο είναι αντιληπτό σε εσάς, φαίνεται? Για μένα ναι, είναι μεγάλη διαφορά. Είναι μεγάλη διαφορά. Επειδή και οι δύο λαοί αυτοί νομίζω έχουν πάρα πολλά κοινά, ο δικός μας δηλαδή με του προπονητή, νομίζω ότι έχει αντιληφθεί άμεσα το πώς πρέπει να λειτουργήσει και το τι συμβαίνει. Και είμαι σίγουρος ότι θα κάνει το καλύτερο. Το πιστεύω δηλαδή αυτό που λέω. Δεν μιλάω γενικά ποτέ για προπονητές. Ούτε θέλω να λέω πράγματα. Δεν μου αρέσει να μιλάω για προπονητές. Όμως αυτό μου βγάζει και μπορώ να σας το μεταφέρω. Ψέματα. Αν υπάρχει κάτι που μπορείτε να πείτε ότι πρέπει να γίνει αυτό για να πει μια τελεία.
ψέματα θα είναι αν όποιος πει ότι έχει μπει οριστικά τέλος. Αυτό θα πρέπει να φανεί μες στο γήπεδο, θα πρέπει η ομάδα να αρχίσει να κερδίζει, να έχει αποτελέσματα, για να μπορούμε να βάλουμε αυτή την τελεία που λέτε. Στα λόγια να πούμε ότι ξεχάσαμε την περσίνη σεζόν, εμένα δεν μου λέει κάτι. Είτε συμφωνεί κάποιος μαζί σου, είτε διαφωνεί, είτε είναι υπέρ σου, είτε είναι κατά σου, δεν μπορεί να παραγνωρίσει ότι έχει έντονη προσωπικότητα. Παρότι δεν είναι δική σου απόφαση, θα ήθελες να γίνεις αρχηγός στον ΠΑΟΚ? Θα ήθελες να έχεις δηλαδή ένα ρόλο κάποιου που θα έχει τη δυνατότητα να βγει μπροστά και να μιλήσει στα αποδυτήρια όταν υπάρχει πρόβλημα, να συμβουλέψει τους μικρότερους? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα, είναι κάτι που δεν μου αρέσει σε αυτό, για αρχή. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι κάποιος πρέπει να συμφωνεί να διαφωνεί μαζί μου. Θέλω να δώσω μια ιδιαιτερότητα σε αυτό. Ναι. Το έχουμε αυτό σαν ομάδα. Δηλαδή, κάποιος πρέπει να συμφωνεί με κάποιον και να διαφωνεί με κάποιον. Δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό. Πρέπει όλοι να συμφωνούν στο καλό της ομάδας. Δεν είναι το θέμα μου εμένα κάποιος να με γουστάρει επειδή του αρέσουν αυτά που λέω. Το θέμα μου είναι να του αρέσει ο τρόπος που παίζω. Γιατί γι' αυτό με έχει προσλάβει ο ΠΑΟΚ σαν ποδοσφαιριστή. Το έκανα αυτό το λάθος. Το έκανα. Συμφωνώ. Ακριβώς έτσι. Το έκανα αυτό το λάθος. Δηλαδή κάποια στιγμή Instagram, Facebook, το κάναμε όλοι. Τα κάναμε όλοι. Έχουμε περάσει. Είναι η εποχή αυτή και έχουμε περάσει όλοι από αυτή την κατάσταση. Οπότε το ένα κομμάτι είναι να συμφωνούμε όλοι για το καλό του ΠΑΟΚ. Άσχετα αν γουστάρουμε κάποιον, δεν το γουστάρουμε. Από εκεί και πέρα, εγώ δεν θέλω να γίνω αρχηγός. Δεν θέλω. Νιώθω αρχηγός. Νιώθω αρχηγός μέσα μου, νιώθω αρχηγός σε αυτό που μπορώ να μεταφέρω. Μου αρέσει πολύ να ασχολούμαι με τα νέα παιδιά που έρχονται από τη μικρή ομάδα. Είχα πέρσι την ευκαιρία να γνωρίσω και όλα τα παιδιά της δεύτερης ομάδας. Δεν σας κρύβω ότι από αυτά έπαιρνα ότι μου έλειπε όλο το προηγούμενο διάστημα στην πρώτη ομάδα. Μου αρέσει να λειτουργώ έτσι, είμαι σαν άνθρωπος έτσι. Δηλαδή δεν χρειάζομαι ένα περιβραχιόνιο για να μεταφέρω αυτό που θέλω στην ομάδα, ένα από όσους συμπαίχτες μου. Το κάνω και θα το κάνω. Έχουν έρθει κάποια νέα παιδιά στην ομάδα. Επέστρεψε ο Πέλκας, ήρθε ο Χαρίσης, ήρθε ο Κοροβέσης. Πώς αισθάνεσαι την προπόνηση, τι στοιχεία πιστεύεις ότι έχουν και είπες πριν ότι μπορούν να δώσουν άμεσα ή γενικά? Για τον Πέλκα τι να πω. Χαίρομαι πάρα πολύ με αυτό που βλέπω. Δεν είπα και πριν όταν μίλησα για τους νέους παίχτες, γιατί τον Πέλκα τον έχω λίγο διαφορετικά στο μυαλό μου. Δεν ξέρω, μου βγάζει μια ωριμότητα, χωρίς να τον έχω παρακολουθήσει την προηγούμενη, πριν φύγει από τον ΠΑΟΚ, γιατί δεν ήμουν εγώ εδώ. Είναι νέα παιδιά τα οποία θέλουν να δουλέψουν. Αυτό βοηθάει και εμάς πάρα πολύ. Είναι όμορφο να πηγαίνεις για προπόνηση και αυτό που είπαμε πριν για τις ψυμαχίες, να γίνεται πόλεμος, να πέφτουν πινελίκια, να γίνονται πάρα πολλά. Έτσι είναι οι ομάδες. Αυτά τα παιδιά πιστεύω ότι αν η ομάδα και εμείς τα βοηθήσουμε, θα κάνουν τεράστια διαφορά. Είναι πάρα πολύ ποιοτικοί παίχτες και είναι ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να επενδύσει σε αυτά, να πάρει από αυτά και τα παιδιά να πάρουν από τον ΠΑΟΚ. Δεν θα πρέπει όμως ποτέ να ξεχνάς από πού και τι έχεις πάρει. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που συζητάμε και ειδικά με τα νέα παιδιά. Είναι δηλαδή, αυτά τα παιδιά θα πρέπει να ξέρουν και αν αύριο φύγουν από εδώ και πάνε κάπου αλλού, το τι έχουν πάρει από τον ΠΑΟΚ. Είναι πολύ σημαντικό. Τι σου λέει το γεγονός ότι κάποιες εταιρείες στοιχημάτων που κάνουν προβλέψεις και τα πράγματα έχουν τον ΠΑΟΚ τέταρτο φαβορί για να πάρει το πράγμα? Πρώτο Ολυμπιακός, μετά ο Παναθηναϊκός, μετά η ΑΕΚ, μετά ο ΠΑΟΚ. Πρώτα απ' όλα δεν τα παρακολουθώ καθόλου αυτά. Είναι... Ως εκτίμηση που έχει. Τι να σας πω. Είναι στο χέρι μας. Εμείς να κάνουμε την έκπληξη προς το καλό αυτή τη φορά και να τους διαψεύσουμε. Δεν δίνω βάση καθόλου σε αυτό. Δεν σου λέω στο βαθμό το στοίχημα. Ναι, κατάλαβα. Υπάρχει ότι αυτή η ομάδα του ΠΑΟΚ
ναι. Έχει πιο λίγες πιθανότητες να πάρει τον τίτλο ακόμα και την ΑΕΚ. Θα φανεί στο γήπεδο. Αυτό, τι άλλο. Ο Κλάους είπε ότι στην άκρη του μυαλού μας όλοι οι Έλληνες ποδοσφαιριστές γνωρίζουμε ότι δεν θα αλλάξει τίποτα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Έχεις και εσύ αυτή την αίσθηση με βάση όλα όσα συμβαίνουν και με τις κινήσεις που έχουν γίνει τις τελευταίες μήνες στη δικαιοσύνη. Εγώ δεν μπορώ να πω το ίδιο. Πιστεύω ότι τον τελευταίο καιρό έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες. Εύχομαι οι άνθρωποι αυτοί να έχουν τα ψυχικά αποθέματα, να αντέξουν και να συνεχίσουν. Είναι και αυτή μία μειονότητα, αυτοί δηλαδή που προσπαθούν για την εξυγίανση του ελληνικού ποδοσφαίρου. Και οι προσπάθειές τους θα πρέπει να στηρίζονται καθημερινά και από όλους. Θα πρέπει να ακούγεται τη φωνή τους και θα πρέπει να τους βοηθάνε όλοι στο να συνεχίσουν. Αυτή η κυβέρνηση νομίζω ότι έχει κάνει αυτό το βήμα και εμένα προσωπικά με χαροποιεί. Για την άμυνα, γιατί πέρυσι υπήρχε ένα πρόβλημα στο δεύτερο εξάμηνο και επικεντρώθηκε η κριτική. Φέτος τη βλέπεις ότι μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα, πιο βελτιωμένα. Υπάρχει όλο ένα σημείο που λέγαμε πέρυσι. Άμυνα κάνουν και 11 ποδοσφαιριστές. Όταν αμυνόμαστε και 11, θα είναι πολύ δύσκολο να δεχθούμε γκολ. Όπως και επίθεση. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να πω ότι στα play-off είχαμε καλή άμυνα. Γιατί δεχτήκαμε. Όχι λίγα γκολ. Τέλος πάντων, δεχτήκαμε. Μέτρια ήμασταν αμυντικά. Και δεν βάλαμε γκολ ότι φταίγανε οι επιθετικοί. Και εγώ φταίω που δεν πήγε γκολ μπροστά. Αυτό πρέπει να το κατανοήσουμε. Όταν μια ομάδα λειτουργεί συνολικά και λειτουργεί καλά, όλοι φταίνε σε όλα και όλοι έχουν μερίδιο ευθύνη σε όλα. Όλοι είναι ένας καινούριος θεματοφύλακας. Είναι πρώτα απ' όλα ένα πολύ καλό παιδί, γιατί από εκεί πρέπει να ξεκινάμε. Του αρέσει εδώ, χαμογελά καθημερινά, θέλει να μπει στο κλίμα της ομάδας. Είναι καλός θεματοφύλακας και σίγουρα μαζί με το Γλύκο και αυτοί οι δύο θεματοφύλακες νομίζω ότι θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ. Έμαθε τα ονόματά σας. Μαθαίνει, προσπαθεί πάρα πολύ. Προσπαθεί πάρα πολύ. Όσα συμβαίνουν. Νομίζω ότι είσαι από τους πλέον κατάλληλους για αυτά τα οποία ανέφερα να δώσω μια εξήγηση. Γιατί μια ομάδα η οποία ουσιαστικά δεν έχει προβλήματα οικονομικά όπως έχουν όλες οι υπόλοιπες, έχει αντιθέτως πάρα πολλά πλεονεκτήματα τα οποία μπορεί να έχουν να κάνουν με τον μεγαλομέτωπο, μπορεί να έχουν να κάνουν με την δυναμική του κόσμου, με την αγάπη που υπάρχει κτλ. Δεν μπορεί να κάνει το κάτι παραπάνω. Και βρίσκεται κάθε χρόνο σε έναν ανεμοστρόβολο συμφώνα. Ξαναγυρνώντας συνέχεια στα ίδια και στα ίδια και στα ίδια και στα ίδια. Έτσι, χωρίς να επικαλεστώ την ιδιωτικά σου ως ποδοσφαιριστής, σαν απλώς και παρατηρητής αφήνεις ακόμα. Επειδή νομίζω ότι έχεις μια καθαρή σκέψη. Και μια άποψη σου πόνος. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα, νομίζω ότι δεν υπήρχε πλάνο. Αυτό είναι κατανοητό από όλους. Δεν χρειάζεται να... Δεν είναι είδηση αυτό. Δεν είναι είδηση. Όταν μια ομάδα έχει τα πάντα και δεν μπορεί να δημιουργήσει, είναι προφανές τι φταίει. Κάτι δεν λειτουργεί σωστά. Όλης της ομάδας. Σε αυτό όμως ένας άνθρωπος ο οποίος αναλαμβάνει μία ομάδα, όπως έχει γίνει και σε άλλες ομάδες στο παρελθόν, νομίζω ότι περνάει ένα χρονικό διάστημα στο οποίο προσπαθεί να μάθει. Δεν μπορώ εγώ δηλαδή να πω ότι είναι λάθος θελημένο. Είναι λάθος όταν δεν γνωρίζεις κάτι. Προσπαθείς να το μάθεις. Τώρα λοιπόν η ομάδα εγώ νιώθω ότι μαθαίνει. Αυτή τη στιγμή έχουμε ποδοσφαιριστές, προπονητή, γενικό αρχηγό, τεχνικό διευθυντή, τον πρόεδρο, τον μεγαλομέτοχο. Έτσι πάει. Αυτά λοιπόν αφού τα βάλαμε σε μία σειρά, τώρα μπορούμε να αρχίσουμε να συζητάμε. Αυτή είναι η άποψη δική μου.